Γεια σου Τέλεια, θα σου κάνω μαγικό. Οπότε έχουμε 3 κάρτες, 1, 2, 3. Εντάξει. Έχουμε μία μπλε, θα αφήσουμε αυτή δίπλα. Έχουμε άλλη μία μπλε, θα αφήσουμε και αυτή δίπλα. Και έχουμε και μία πράσινη, θα αφήσουμε και αυτή μαζί με τις άλλες. Λοιπόν, βάζουμε την πράσινη από κάτω, ωραία. Και βλέπουμε ότι είναι όμως μπλε. Και μετά βλέπουμε ότι είναι και μία μπλε από πάνω και μία στη μέση. Ξέρω. Έχουμε και μία πράσινη κάτω. Έχουμε και άλλη μία πάνω. Και στη μέση μία πράσινη. Τώρα έχουμε μία μπλε κάτω. Είναι πάλι μία μπλε. Και πάλι μία μπλε. Αλλά θα κάνω άλλα καζάμ. Μια μπλε. Και μια φωλή.